Η αποστολή σας σήμερα, αν επιλέξετε να τη δεχτείτε, είναι να φτιάξετε ντολμαδάκια για λατζί. Σε περίπτωση που τα κάψετε, είναι ανάλατα, είναι ομά ή πάθουν οτιδήποτε άλλο, θα αρνηθώ να τα φτιάξετε χρησιμοποιώντας αυτό το βίντεο. Το μήνυμα αυτό δεν θα καταστραφεί. Θα ανέβει στο YouTube και θα μείνει εκεί για πάντα. Πάμε να δούμε τα υλικά μας. Θα χρειαστούμε 10 μεγάλα κρεμμύδια, ένα ποτήρι ρύζι, ένα ποτήρι λάδι, 1 τέταρτο αμπελόφυλλα, δυόσμο, άνηθο, ένα λεμόνι, αλάτι πιπέρι. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε καθαρίζοντας τα κρεμμύδια. Αφού καθαρίσουμε και τα 10 κρεμμύδια, μετά θα τα ψιλοκόψουμε και θα τα ρίξουμε σε μια κατσαρόλα με ελάχιστο νερό, ίσα ίσα στον πάτο για να μην κολλήσουν, και θα τα βράσουμε μέχρι να μαραθούν τελείως. Όσους βράζουν τα κρεμμύδια, ας ξαναδούμε λίγο τα υλικά μας. Ένα ποτήρι ρύζι σπασμένο, άνηθος και δυόσμος ψιλοκομμένος. Ένα ποτήρι λάδι, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε είτε ελαιόλαδο, είτε ηλιέλαιο, είτε αργοσιτέλαιο, αναλόγως τι προτιμάτε. Ίσως με το ελαιόλαδο να βγει λίγο βαρύ. Τα κρεμμύδια μας τα οποία σιγοβράζουν και 1 τέταρτο φύλλα αμπελόφυλλα. Τα αμπελόφυλλα, αν τα δείτε ότι είναι σκληρά, μπορείτε να τα ρίξετε σε βραστό νερό για 1 πεντάλεπτο για να μαλακώσουν. Λοιπόν, τα κρεμμύδια μας έχουν μαραθεί. Ήρθε η ώρα να προσθέσουμε τα υλικά. Άνηθος, δυόσμος, αλάτι, μια κουταλιά της σούπας, το μυστικό μας, μια κουταλιά του γλυκού ζάχαρη. Το ρύζι. Λάδι. Ανακατεύουμε να μαζέψει το λάδι το κρεμμύδι. Έχουμε σβήσει τη φωτιά, δεν μας χρειάζεται. Προσθέτουμε και πιπέρι. Ρίχνουμε και το λεμόνι μας. Και αφήνουμε τη γέμιση να κρυώσει λίγο για να ξεκινήσουμε το τυλίγμα. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς τυλίγεται το ντολμαδάκι. Στραγγίζουμε τη γέμισή μας να μην έχει νερό. Απλώνουμε το φύλλο κάτω
ρίχνουμε στο κέντρο του την κουταλιά της γέμισης, κλείνουμε από δεξιά και από αριστερά, κλείνουμε από πάνω και αρχίζουμε να τυλίζουμε προς τα κάτω. Σφιχτά, και αυτό είναι το τυλιγμένο ντολμαδάκι. Πάμε πάλι. Απλώνουμε το φύλλο κάτω. Μια κουταλιά γέμιση στο κέντρο. Κλείνουμε δεξιά και αριστερά. Κλείνουμε από πάνω και τυλίγουμε προς τα κάτω. Αν το προσπαθήσετε κάνα 2 φορές, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ απλό. Πάμε τώρα στο ψήσιμο. Καταρχήν, στην κατσαρόλα που θα χρησιμοποιήσουμε, απλώνουμε από κάτω είτε μια λαδόκολλα, είτε μερικά αμπελόφυλλα, τα πιο χοντρά από το πακέτο μας, είτε μπορείτε να βάλετε και ψηλές φέτες πατάτας, προκειμένου να μην σας καούν τα κάτω-κάτω ντολμαδάκια. Στη συνέχεια, τοποθετείτε τα ντολμαδάκια κυκλικά στον πάτο της κατσαρόλας και ανεβαίνετε όσο πατώματα χρειαστεί. Ρίχνετε λίγο νερό ή το ζουμάκι που ίσως να έχουν αφήσει τα κρεμμύδια, η γέμιση. Στη συνέχεια καπακώνουμε με ένα πιάτο για να μας κρατήσει τα ντολμαδάκια κατά τη διάρκεια του ψησίματος. Τώρα για το ψήσιμο υπάρχουν 2 επιλογές. Μία επιλογή είναι χύτρα, όπου ψήνεται σε χαμηλή φωτιά 15 λεπτά αφού ακουστεί το σφύριγμα, είτε σε κανονική κατσαρόλα που ψήνεται μισή ώρα με 45 λεπτά. Η επιλογή είναι δική σας. Θα τα πούμε 15 λεπτά μετά το σφύριγμα. Ψήθουν τα ντολμαδάκια, τα βάζουμε σε ένα πιάτο και τα αφήνουμε να κρυώσουν. Στη συνέχεια τα βάζουμε στο ψυγείο. Και να θυμάστε ότι τα ντολμαδάκια είναι πάντα καλύτερα την επόμενη μέρα. Καλή όρεξη, καλή επιτυχία.